Άνεμε, άνεμε, ο μονογενής της Τίνου και πολύτεκνος των Κυκλάδων, που με λιτό μαλλί κοριτσιών ξέρεις να υπογράφεις και καρένες πλαταγιστές να τιμανίζεις κι έρανα μας σοφροσύνη. Από αυτήν που διδάσκει ο Υιός της Ήρας. Έτσι, ώστε ούτε ο κίνδυνος να γίνεται αντίπαλος του πλού, ούτε ο πλούς αντίπαλος του κινδύνου. Είσαι ο αφανής ευεργέτης των χρωμάτων, ο κλέφτης των συρριγμών, ο επιτίδιος των θεσπεσίων θορύβων. Μαζί σου είναι που βλέπουμε σαν ακούμε και ακούμε σαν να βλέπουμε. Που σημαίνει ότι ο άνθρωπος πορεύεται πάντοτε λίγο πριν και λίγο μετά τις αισθήσεις του. Να αναλύεις ένα σκύρτημα ή να το καθυλώνεις μέσα σε δέκατα του δευτερολέπτου, χωρίς η πραγματικότητα να παρουσιάζει το παραμικρό ρήγμα, είναι ήδη πολύ. Όμως, να δίνεις την ευχέρεια στην ύλη να χάνει τόση από τη βαρύτητά της, όση της χρειάζεται για να επιχειρεί μαζί σου πτήσεις, είναι μια ευχαριστία. Πουθενά δεν επιστρέφει μεταμελημένος ο Θεός, παρεχτός εκεί που ευτύχησες μα δεν το δήλωσες. Άθρο φαίνει ο αθώος φως και η φύσις πληρώνει. Παράδεισος που να έχει κερδιθεί σε λαχείο δεν γίνεται. Στους απανταχού ιερεμίες φωνάζω χαιρετίσματα. Η μουντζαλιά της άνοιξης είναι πάντοτε τριανταφυλλιά. Για μια φούχτα έφεζουμε όλοι μας κι ας όψεται η απροσεξία του χρόνου, θα τιμωρηθεί. Εάν ίσως δεν σηκωθεί ξάφνου δυνατός άνεμος και ακουστεί του μηδενός το περιούσιον άσμα. Είμαστε ένας αένα περιστρεφόμενος κλειστός κύκλος. Κύκλος όμως, που όσες ασυδοσίες κι αν περιλαμβάνει, εάν εγγραφεί σε ένα σαφές τετράγωνο, αποκτά ισχύ νόμου. Επειδή φλίσβος είναι ο καθαρός λόγος και ως μυτή κάθε του παρέκκληση. Ένας αέρας, κατά το ίμιση πόντιος εκμητρός και κατά το άλλο αιωλεύς αυτόχθον είναι που με παίρνει τις νύχτες μαζί του, με ένα σκέτο κλαδί αρμπαρόριζα να εξολοθρεύσουμε το απανταχού απεχθές. Μήπως η απελπισία δεν είναι στο βάθος παρά μια αποελπίς? Οπότε και η μοναξιά συμβαίνει να είναι η μόνη αξία που έχει τη δύναμη να την αποκαλύψει.
Ποιοι λοιπόν είμαστε? Τι ζητάμε? Τι γράφει στο πίσω μέρος της παλάμης της χώρας μας η τύχη? Όχι, όχι. Το μόνο που γράφεται είναι το πλουσιότατον του ελαχίστου, χαραγμένο στα πριμνέα των καραβιών με κεφαλαία ελληνικά, δηλαδή χώμα και νερό, ελληνιστή, βράχος και θάλασσα. Πού να βρούνε στέγη οι άνθρωποι ενός τέτοιου χώρου, εάν όχι στην ίδια τους τη μοναδικότητα? Τη μοναδικότητα του νησιωτισμού, τη μοναδικότητα του αγιοριτισμού και εκείνη την πιο σημαντική, του διαχρονικού χαρακτήρα της γλώσσας, όπου τα αντικείμενα δεν άλλαξαν ιδιοκτήτη εδώ και χιλιάδες χρόνια. Ας βγουν οι λέξεις λιγαριές και τα μπουμπούκια κρίνες, είναι παρθένων κήπος ακύρατος. Να εκλείψουν οι πατέρες όλων των εξουσιών και να επιστρέψει μέσα μας η ζωή όπως το μωρό της Μαρίας, όπου γλώσσα πατρίς. Τότε γάρη τέχνη τελεία ή μη φύσης είναι δοκή. Η δα φύσης επιτυχής, εάν λανθάνουσα περιέχει την τέχνην. Αλλά πότε μια φύσης εμπεριέχει την τέχνη? Όταν το άδειτον ανεβαίνει στην επιφάνεια και το σκότιον αυτομάτως γίνεται τρισαναγνώσιμον. Λίγη καθαρή καρδιά ζητάει πάντοτε το απίθανο για να φανερωθεί. Ας βγουν οι λέξεις λιγαριές και τα μπουμπούκια κρίνες. Είναι παρθένων κήπος ακύρατος.